Είστε στο 2317 777 777. Με το θάνατο ξύπνα που είναι η φωτογραφία. Καλό θα μετά. Δεν έχουμε χρόνο να τους κλαίμε. Αυτός με το μαύρο σου πέρασε πάλι μπροστά από το σπίτι μας. Άντε, αυτός με το μαύρο γάτσο. Έλα εδώ, να δει το σημάδι. Σε παρακαλώ. Στον καναπέ. Περνάκι, ξαναπερνάει κάτω το παράθυρό μας, θα τρελαθώ. Πήγαινε σκρυπαγίνεσαι κατά υπέρ. Ένας άνθρωπος καλύτερος. Δεν σου είπα ότι την τρομάζεις, δεν είσαι καθόλου μυαλό. Μου καταλαβαίνεις μαγιά, ξέρω εγώ. Το ξέρα. Τριγυρνάει στους αρρώστους και τους παρηγορεί, έτσι για να τους δώσει λίγο κουράγιο. Ο άνθρωπος του Θεού σου διακοντρέπεσαι. Έλα, κορίτσι μου, ντύσου σε παρακαλώ. Μη βάζει δυσάρεστα στο μυαλό σου. Σκέψου την άνοιξη γύρω μας, τα λουλούδια, τα πουλάκια, τα λιβάδια. Για μένα η άνοιξη πέτανε. Σβήσανε όλα. Από τότε που πήγες πατέρα. Και φτάνω